Είμαστε μαζί σου. Ελάτε σας παρακαλώ, θέστε το κοινό εδώ. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω. Έχω δει και αυτή. Θα μιλήσεις τα μπαταρία. Αυτά είχα να πω εγώ, σας ευχαριστώ. Θα δώσω το λόγο στον αντιδήμαρχο. Θα παρουσιάσουμε το ψηφοδέλτιο των επόμενων εκλογών. Μιλάει ανεξάρτητη, σε παρακαλώ. Σας παρακαλώ κύριε. Εγώ παρουσιάσω το ψηφοδέλτιο. Μας φέρει το ψηφοδέλτιο. Τώρα θα θέσουμε τώρα. Ντότσι και βρίσκεται μας τι παρουσιάζουμε. Το πρώτο όνομα στην εκλογική περιφέρεια Β' Θεσσαλονίκη. Τώρα Ντότσι! Όλε, όλε! Δεύτερο όνομα, Ελένη! Λοιπόν, θα κάνουμε ό,τι ακριβώς επιθυμείτε. Θέλετε πλατείες, πλατείες θα σας κάνουμε. Θέλουμε δωρεάν. Θέλετε λιμάνια, λιμάνια θα σας κάνουμε. Θέλετε ισπανικά θα σας μάθουμε. Μιλάμε για ανταρότητα. Δεν μας ενδιαφέρει το οικονομικό. Είμαστε έρμα είτε υπεράνω. Θέλετε γήπεδα, τι γήπεδα θέλετε. Ένα καπνού. Και κάνα στον Ηρακλή. Τι άλλο θέλετε, ναι ρε, τι θέλετε. Βιβλία. Βιβλία. Θέλω πάρα στη Λάρισα. Σωστός, ωραίος. Αν και έχουμε παραλία. Εγώ θα κάνω. Έσπος. Αυτό δεν σε τιμάει. Δεν με θυμάμαι, σας λάθος, το παίρνω πίσω. Είδες, τα παιδιά έχουν δίκιο, κάτι τώρα. Μπορούμε να συνεχίσουμε παρακάτω. Δεν θα δεχτούμε, ρε εσείς. Σας ευχαριστώ. Όχι άλλη ερώτηση. Πρόσφυγε εσείς, όχι άλλη ερώτηση. Το απαντήσαμε ήδη. Τώρα μια συνέντευξη θα θέλω να κάνω. Δεν κάνω τέτοια, θα σας παρακαλώ. Ήθελα να βγούμε μαζί, θα κάνω κύριε, απαγορεύω την κάμερα. Απαγορεύω την κάμερα. Πάρε την κάμερα. Έχουμε συμπληρώσει. Να βγει ότι πάμε οριστικό.